γράφει, έλα. Λουκά. Εσύ ξέρεις από εδώ. Εδώ το γρήγορο πιστόλι, κοροπούλ. Όπου πάρ' τα λύσα και κάτα κορνίδα σου λέω. Λουκά, γράψε σχόλιο. Άλμα. Πάμε. Άλμα. Όποιος κουστάρει και ψήνεται σαν τράξτερ τώρα. 400 δεκάρι Όπω σου λέω, όνειρο ζω, μη με ξυπνάτε. Εδώ φίλος Μοδούκας. Εδώ ο Πιου πυροβολάει εξ. Όπα. Έχουμε μια στροφή εδώ απότομη. Πω. Ένα μπουρδελάκι μπροστά το περνάμε με 250 χιλιόμετρα. Έχει φάει δίκασμα αυτά από τώρα. Άρα και ξυπνάς στον